Θέλω να απαντήσω σε αυτή την ερώτηση. Είναι πάρα πολύ ωραία. Πραγματικά εγώ σας ευχαριστώ για την εμπιστοσύνη που με ακολουθείτε. Λοιπόν, η κυρία ρωτάει πώς γίνεται όταν καταναλώνουμε από το στόμα λογικά αιθέριο ελαιορίγανης να εντοπίζεται πόνος σε κάποιους ανθρώπους στους κυρσούς τους και αν δημιουργείται πρόβλημα σε όλους εμάς οι οποίοι μπορεί να έχουμε μια προδιάθεση δημιουργίας θρόμβων στο αίμα μας. Πώς εξηγείται λοιπόν όλο αυτό? Είναι αποδεδειγμένο ότι όταν λαμβάνουμε αιθέριο ελαιορίγανης από το στόμα, επηρεάζει την πηχτικότητα του αίματος, γιατί το κάνει πιο ρευστό. Στην περίπτωση λοιπόν που ένας άνθρωπος έχει την προδιάθεση δημιουργία θρόμβων στο αίμα του, ο ιατρός του έχει χορηγήσει αντιπηχτικά φάρμακα. Το αιθέριο έλαιο μαζί με αυτά τα φάρμακα αντιδοτεί και δεν επιτρέπεται να χρησιμοποιηθεί, γιατί θα φέρει μεγάλη ανισορροπία στο σώμα. Όταν υπάρχουν κυρσοί σε πολύ μεγάλο βαθμό στα πόδια σας, υπάρχει πολύ μεγάλη πιθανότητα ο ιατρός να χορηγήσει ξανά αντιπηχτικά φάρμακα. Παρ' όλα αυτά, αν δεν βρίσκεστε σε μια τέτοια αγωγή και έχετε κυρσούς, αποφασίζετε να χρησιμοποιήσετε το αιθέριο έλαιο ρίγανης και μετά εμφανίζεται πόνος στο σημείο αυτό, καύσιμο, είδημα, δυσκολία να περπατήσετε, χρειάζεται να σταματήσετε να παίρνετε το έλαιο και να απευθυνθείτε άμεσα ζητώντας ιατρική βοήθεια. Γιατί υπάρχει περίπτωση να έχει κινητοποιηθεί ένας θρόμβος από το σημείο που βρισκότανε, το οποίο είναι πάρα πολύ επικίνδυνο και χρειάζεται άμεσα να σας βοηθήσει ιατρός. Είμαι ο Στυλιανός Τζορμπάκης, είμαι αρωματοθεραπευτής. Γράψτε μου στα σχόλια αν έχετε παρόμοια εμπειρία ή γενικότερα ό,τι απορία έχετε σχετικά με τη ρίγανη. Εγώ θα χαρώ να σας απαντήσω. Μέχρι το επόμενο βίντεο να είστε καλά. Γεια χαρά!